Περνάμε τώρα στην τρίτη και τελευταία ενότητα του σημερινού σεμιναρίου. Είναι το πιο μικρό σε διάρκεια, οπότε δεν μας έχουν μείνει αρκετή ώρα. Κάνε ακόμα λίγο υπομονή. Εδώ θα μιλήσουμε για την ανάκληση διαδικασιών και την παραίτηση δικαιωμάτων, όπως αυτά έχουν αλλάξει με την εναρμόνιση του Εθνικού Νόμου με την Ευρωπαϊκή Οδηγία για το Εμπορικό Σήμα. Θα αναφέρουμε τους ορισμούς της ανάκλησης διαδικασιών και της παραίτησης των δικαιωμάτων. Θα αναφέρουμε πού χρησιμοποιούμε την κάθε περίπτωση. Θα δούμε το έντυπο ε5 που αφορά την ανάκληση ή την περάτωση διαδικασιών, καθώς επίσης και το έντυπο ε22 που αφορά την παραίτηση δικαιωμάτων. Πριν αρχίσουμε, όμως, να πούμε εδώ ότι ο όρος ανάκληση διαδικασιών αναφέρεται και ως περάτωση διαδικασιών. Θα ακούσετε και τους δύο όρους, αλλά να ξέρετε ότι αφορά την ίδια διαδικασία, απλά με άλλη ονομασία, η οποία όμως χρησιμοποιείται στα έντυπα της νομοθεσίας. Αρχίζουμε με την ανάκληση διαδικασιών και το τι εννοούμε όταν αναφερόμαστε σε αυτή την αίτηση. Ανάκληση ή περάτωση διαδικασιών είναι το αποτέλεσμα της ανάκλησης είτε της αίτησης εγγραφής ενός σήματος, είτε της αίτησης ένστασης κατά την εγγραφή ενός σήματος, είτε της αίτησης κήρυξης έκπτωσης ενός σήματος, είτε της αίτησης κήρυξης ακυρότητας ενός σήματος. Το αποτέλεσμα αυτό παράγεται μετά από την καταχώρηση σχετικής αίτησης περάτωσης διαδικασιών στο γραφείο μας. Η αίτηση για περάτωση διαδικασιών καταχωρείται με το έντυπο ε5, το οποίο βλέπετε στην οθόνη σας. Αποτελείται ουσιαστικά από μία σελίδα, στην οποία το μόνο που χρειάζεται να δηλωθεί, πέρα από τα βασικά στοιχεία του αιτητή, είναι το είδος της αίτησης, της οποίας αιτείται η περάτωση διαδικασιών και τον σχετικό αριθμό της. Το έντυπο αυτό είναι πολύ λιτό και έχει σχεδιαστεί έτσι, ώστε να μπορεί να ετοιμαστεί εύκολα και γρήγορα από τον αιτητή και η εξέταση του να γίνεται το ίδιο εύκολα και γρήγορα. Πότε γίνεται η χρήση του εντύπου ε5 για περάτωση διαδικασιών? Γίνεται για τρεις λόγους. Πρώτον, ως μέσο θεραπείας σε διαδικασία εγγραφής εμπορικού σήματος, το οποίο εντοπίζεται μια έλλειψη η οποία είτε δεν μπορεί να διορθωθεί, είτε δεν υπάρχει θέληση από τον αιτητή να τη διορθώσει και προτιμά να ανακαλέσει την αίτηση του. Δεύτερον, ως μέσο θεραπείας σε διαδικασία αίτησης ένστασης κατά την εγγραφή ενός σήματος, όπου είτε με συμφωνία μεταξύ των μερών κατά τη διάρκεια του φιλικού διακανονισμού, είτε σε άλλο στάδιο της διαδικασίας, ο αιτητής της ένστασης αποφασίζει να αποσύρει την ένσταση του ή ο καθού η αίτηση αποφασίζει να αποσύρει την αίτηση εγγραφής του σήματος του. Τρίτο, ως μέσο θεραπείας σε διαδικασία κήρυξης έκπτωσης και ακυρότητας και γίνεται από τον αιτητή της έκπτωσης ή της ακυρότητας. Τώρα, όπως αναφέρει ο κανονισμός 21.4, για τις περιπτώσεις της ένστασης, της έκπτωσης και της ακυρότητας, ο διάδικος, ο οποίος ανακαλεί την αίτηση, βαρύνεται με τα έξοδα της αντίδικης πλευράς, εφόσον βέβαια τα έξοδα αυτά
ζητηθούν να εκδικαστούν από τον εύφορο. Το έντυπο ε5 καταχωρείται έγγραφα ή ηλεκτρονικά στο γραφείο μας και είναι ατελώς. Η διαδικασία της ανάκλησης ή υπεράτωσης διαδικασιών μπορεί να γίνει μόνο για ολόκληρη την αίτηση για την οποία γίνεται η ανάκληση. Δεν μπορεί να γίνει ανάκληση μέρους των προϊόντων και υπηρεσιών. Αυτό γίνεται με άλλες διαδικασίες, οι οποίες επιτρέπονται σε κάθε είδος αίτησης ξεχωριστά. Μια εναλλακτική λύση που μπορεί κανείς να κάνει σε περίπτωση που δεν επιθυμεί να παραιτηθεί των δικαιωμάτων του επί του σήματος ή των προϊόντων και υπηρεσιών που περιέχονται στον κατάλογο ταξινόμησης του σήματος του, όπως θα αναφερθούμε σε λίγο, είναι η αίτηση διαίρεσης του σήματος. Ο αιτητής ή ο δικαιούχος σήματος μπορεί να διαιρέσει την αίτηση για εγγραφή ή το εγγεγραμμένο σήμα σε 2 ή περισσότερες χωριστές αιτήσεις ή εγγραφές, δηλώνοντας για κάθε τμηματική αίτηση ή εγγραφή τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες της αρχικής αίτησης ή εγγραφής που καλύπτονται από τις τμηματικές αιτήσεις ή εγγραφές. Τα προϊόντα και οι υπηρεσίες της τμηματικής αίτησης ή εγγραφής δεν επιτρέπεται φυσικά να αλληλοκαλύπτονται με εκείνα που παραμένουν στην αρχική αίτηση ή εγγραφή. Μετά, αφού γίνει αυτό, ο ιδιοκτήτης μπορεί, αν θέλει, να μεταβιβάσει ένα από τα διαιρεμένα μέρη ή να αφήσει το ένα μέρος να λήξει χωρίς να προχωρήσει στην ανανέωση του ή να περατώσει τη διαδικασία εγγραφής. Έτσι, ο ιδιοκτήτης δεν παραιτείται των δικαιωμάτων του επί του σήματος με όποιες συνέπειες μπορεί να έχει αυτό για μελλοντική χρήση του σήματος. Ένα άλλο είδος τμηματικής ανάκλησης είναι κατά τη διάρκεια της αίτησης εγγραφής, όπου για να θεραπευτούν ελλείψεις που αφορούν την ταξινόμηση μετά από αντιρρήσεις του γραφείου, καταχωρείται το έντυπο ε3, αφαιρώντας τα προβληματικά εμπορεύματα ή υπηρεσίες με σκοπό να προχωρήσει η εγγραφή του σήματος. Όμως, η αίτηση για διαίρεση είναι απαράδεκτη εφόσον έχει ασκηθεί ένσταση κατά της αρχικής αίτησης εγγραφής ή αίτηση έκπτωσης ή ακυρότητας κατά της εγγραφής και η αίτηση διαίρεσης έχει ως αποτέλεσμα την διαίρεση μεταξύ των προϊόντων ή των υπηρεσιών που αποτελούν αντικείμενο της ένστασης, της έκπτωσης ή της ακυρότητας, έως ότου η απόφαση επί της ένστασης, έκπτωσης ή ακυρότητας καταστεί τελεσίδικη ή η διαδικασία περατωθεί κατά άλλον τρόπο. Δηλαδή, δεν μπορεί να γίνει διαίρεση σήματος με σκοπό να αποφευθούν οι συνέπειες της ένστασης, της έκπτωσης ή της ακυρότητας. Πάμε στην παραίτηση των δικαιωμάτων. Τι είναι ακριβώς αυτή η διαδικασία? Είναι η απόσβεση του δικαιώματος επί του σήματος, η οποία γίνεται μόνο με έγγραφη δήλωση από τον δικαιούχο και μπορεί να γίνει είτε για το σύνολο των προϊόντων ή υπηρεσιών, είτε για μέρος των προϊόντων ή υπηρεσιών για τα οποία το σήμα έχει εγγραφεί. Δηλαδή, παραίτηση δικαιωμάτων μπορούν να γίνουν μόνο σε σήματα τα οποία έχει τεθεί σε εφαρμογή τα δικαιώματα που απορρέουν από την εγγραφή τους στο Μητρό. Η δήλωση παραίτησης δικαιωμάτων παράγει αποτελέσματα μόνο μετά την εξέταση της
από το γραφείο και την καταχώρησή της στο Μητρό Εμπορικών Σημάτων. Η αίτηση παραίτησης δικαιωμάτων καταχωρείται στο γραφείο μας μέσω του εντύπου ΕΣ22. Το έντυπο αποτελείται από 2 σελίδες, στις οποίες δηλώνεται η πρόθεση παραίτησης, είτε για το σύνολο των προϊόντων, δηλώνεται η πρόθεση παραίτησης για το σύνολο των προϊόντων και υπηρεσιών. Εάν έχουν παραχωρηθεί άδειες χρήσης, η υποβολή του αιτήματος γίνεται δεχτή μόνο αν ο δικαιούχος του σήματος αποδεικνύει ότι οι κάτοχοι αδειών χρήσης έχουν ενημερωθεί σχετικά με την πρόθεση του να παραιτηθεί από τα δικαιώματα του στο σήμα και συνενούν στην παραίτηση. Στην περίπτωση όπου ζητείται παραίτηση δικαιωμάτων για μέρος μόνο των προϊόντων και υπηρεσιών, και αυτό σημειώνεται στην αίτηση. Να δούμε τώρα πότε γίνεται χρήση του εντύπου ΕΣ22 για την παραίτηση των δικαιωμάτων. Αυτό γίνεται. Πρώτον, με πρωτοβουλία του δικαιούχου του σήματος. Δεύτερον, κατά τη διάρκεια της διαδικασίας αίτησης εγγραφής του σήματος ή μετά την έκδοση του πιστοποιητικού εγγραφής του σήματος. Σε αντίθεση με την αίτηση ανάκλησης, για την αίτηση παραίτησης δικαιωμάτων υπάρχει ένα τέλος των 49 ευρώ ανά αίτηση. Αυτό συμβαίνει διότι η αίτηση αυτή γίνεται με πρωτοβουλία του δικαιούχου, χωρίς να έχει προηγηθεί οποιαδήποτε ενημέρωση από το γραφείο για κάποιο πρόβλημα αναφορικά με το σήμα του. Στην περίπτωση του εντύπου ΕΣ5 και της ανάκλησης διαδικασιών, δεν υπάρχει τέλος, επειδή αποτελεί ένα από τα στάδια υφιστάμενων αιτήσεων, για τα οποία έχει ήδη πληρωθεί σχετικό τέλος. Εδώ έχουμε φτάσει στο τέλος και της τρίτης και τελευταίας παρουσίασης, η οποία ήταν και η πιο σύντομη. Αυτό που θέλω να θυμάστε από αυτήν την παρουσίαση είναι ότι η ανάκληση γίνεται από τον αιτητή της εκάστοτε αίτησης με το έντυπο ΕΣ5 και η παραίτηση δικαιωμάτων από τον δικαιούχο του σήματος με το έντυπο ΕΣ22. Εδώ φτάσαμε στο τέλος του σημερινού σεμιναρίου. Να κοιτάξω αν υπάρχουν οποιασδήποτε ερωτήσεις. Δεν βλέπω κάτι. Όχι, δεν υπάρχει κάτι. Ωραία. Να σας ευχαριστήσω λοιπόν για τη συμμετοχή σας στο σεμινάριο αυτό, το οποίο συγχρηματοδοτείται από το Γραφείο Διανοητικής Ιδιοκτησίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο ευχαριστούμε πάρα πολύ.